Χαίρετε αγαπητοί τηλεθεατές. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. ame.gr. Απευθυνόμαστε σε όλο τον κόσμο σχετικά με άτομα με ειδικές ανάγκες, αλλά και άνθρωποι που έχουν ανάγκες. Στην εκπομπή μας θα σας ενημερώσουμε για διάφορα θέματα. Υγειονομικά θέματα, ψυχαγωγία, εκπαίδευση, τουρισμός και γενικά ό,τι μας ζητήσετε εσείς. Ό,τι ανάγκες θα έχετε. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας με προτάσεις και ερωτήσεις. Από τις 9 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ στο τηλέφωνο 6907 90 72 76 ή στο mail www.ame.gr @gmail.com. Περισσότερες πληροφορίες για τους σκοπούς και τη δράση μας μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα μας ame.gr.